Καλώς ήρθατε. Αναγνωρίζω το θυμό μου. Ο θυμός είναι ένας ιστός, σαν αυτόν της αράχνης, που εμείς έχουμε υφάνει και εμείς παγιδευόμαστε σε αυτόν. Γιατί οργιζόμαστε, φωνάζουμε, ξεσπάμε απότομα και θυμώνουμε? Ποια είναι η αιτία του θυμού μας? Ποιος φταίει γι' αυτόν? Οι άλλοι? Όχι βέβαια. Γιατί εμείς έχουμε αποθηκευμένα τα εκρηκτικά μέσα μας. Ποια είναι τα εκρηκτικά? Είναι βιώματα και εικόνες φόβου, θλίψης και απογοήτευσης της παιδικής μας ηλικίας. Είναι τραύματα που έχουμε καταγράψει στο υποσυνείδητό μας. Και κάθε φορά που κάποιος με τα λόγια ή τη συμπεριφορά του τα αγγίζει, αντιδρούμε αυτόματα. Εκρηκτικά επίσης είναι κάποιες απόψεις, συνήθειες και ανάγκες μας που όταν δεν γίνονται αποδεκτές από τους άλλους, αντιδρούμε με φωνές, θυμό και μούτρα. Ανάλογα αντιδρούμε όταν θέλουμε να έχουμε τον έλεγχο σε κάτι και δεν μας το επιτρέπουν. Όταν θέλουμε να περάσει η γνώμη μας και δεν περνάει. Όταν δεν ικανοποιείται κάποια ανάγκη μας ή κάτι δεν γίνεται όπως εμείς επιθυμούμε. Όταν κάτι μας τρόμαξε ή μας φόβησε. Όταν αισθανόμαστε ότι δεν μας καταλαβαίνουν, δεν μας δίνουν σημασία και δεν μας προσέχουν. Όταν πιστεύουμε ότι δεν είμαστε αρκετά καλοί. Όταν νομίζουμε ότι μας απορρίπτουν. Θυμώνουμε γιατί τα λόγια, μια συμπεριφορά ή ένα γεγονός πατούν έναν ευαίσθητο διακόπτη μέσα μας. Και τότε εμείς, σαν να μας χτύπησε ηλεκτρικό ρεύμα, αντιδρούμε αυτόματα. Μας θυμώνουν οι μνήμες, οι ερμηνείες, η σημασία και η σπουδαιότητα που αποδίδουμε σε αυτά που συμβαίνουν. Ο θυμός είναι μια τιμωρία στον εαυτό μας. Άλλοτε φροντώδης, άλλοτε αιχμηρή, άλλοτε σιωπηλή. Μας αφαιρεί ενέργεια, ζωτικότητα και επιδρά αρνητικά στην υγεία και στις σχέσεις μας. Ας αναρωτηθούμε τώρα, θέλουμε να περιορίσουμε τις επιπτώσεις του? Αν ναι, κάθε φορά που θυμώνουμε, κρατάμε μούτρα ή σφάζουμε τον άλλον με το βαμβάκι, μια άλλη στιγμή αργότερα με ηρεμία, ας θυμηθούμε το συμβάν και ας αναγνωρίσουμε με ειλικρίνεια τι ή ποιον μας θύμισε η συγκεκριμένη συμπεριφορά. Ποιες απόψεις, επιθυμίες, συνήθειες ή ανάγκες μας δεν ικανοποιήθηκαν. Η επιμελής επανάληψη της πρακτικής αυτής θα μας αποκαλύψει τα πραγματικά αίτια του θυμού μας. Και τότε μένει να επιλέξουμε. Το θέλουμε αυτό στη ζωή μας? Θέλουμε να αποκαλύψουμε τα εκρηκτικά που κρύβουμε μέσα μας και να τα αναγνωρίσουμε? Θέλουμε να περιορίσουμε τις επιπτώσεις τους? Θέλουμε στην καθημερινότητά μας να φέρουμε περισσότερη ηρεμία και ισορροπία? Αν ναι, ας αποδεχθούμε καταρχήν ότι η οπτική των άλλων μπορεί να διαφέρει από τη δική μας και αυτό δεν είναι στο χέρι μας να το αλλάξουμε. Ας σταματήσουμε να παίρνουμε προσωπικά τις συμπεριφορές και τα λόγια των άλλων, γιατί αυτά χαρακτηρίζουν εκείνους, όχι εμάς. Ας περιορίσουμε τη συνήθεια να θέλουμε να ερμηνεύουμε το κάθε τι, γιατί όλοι δεν έχουμε τα ίδια κριτήρια. Ας αποδεχθούμε ότι δεν μας θυμώνουν οι άλλοι. Αγγίζουν δικά μας τραύματα, ευαισθησίες και αδυναμίες μας. Και ας υποδεχθούμε το θυμό σαν αγγελιοφόρο αυτοπροστασίας και αυτοσεβασμού. Η αλλαγή της οπτικής μας προς αυτή την κατεύθυνση, μαζί με τη διερεύνηση των συναισθημάτων που δημιουργούν το θυμό μας, θα μας απαλλάξει σταδιακά από κατεστημένες μνήμες, απόψεις, συνήθειες και προσδοκίες. Θα μας απελευθερώσει. Θα βελτιώσει την καθημερινότητά μας, χαρίζοντάς μας περισσότερη ηρεμία
και θα βελτιώσει επίσης την ποιότητα της επικοινωνίας μας και της ζωής μας. Σέβομαι τη σοφία μέσα σας. Εύχομαι να είστε υγιείς και χαρούμενοι.